Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε το Baldi's Basics, που είναι ένα horror παιχνίδι υποτίθεται, και κάντε ένα like και μια εγγραφή αν θέλετε και πάμε. Hi. Εντάξει. Ή όχι, δεν θα πάω από εδώ, θα πάω από εδώ. Εντάξει, 9, 6, πλην 1. Μπορώ να φύγω με αυτό το κέρμα, να σου δώσω και να φύγω? Όχι, δεν μπορώ. Και τα σύννεφα είναι σαν το κεφάλι του. Baldi. Τέλος πάντων. Πού να ξέρω, 42. Ηρέμησε. Ναι, μπορείς να σιώπα! Φου. Επίτηδες το έκανε. Άντε, γεια, φεύγω. Πού είναι η έξοδος? Τέλος πάντων. Γι' αυτό... Πάμε να πάρουμε ένα ποτό, να μπορούμε να ψεκάσουμε τον Baldi, γιατί χωρίς αυτά δεν... Έρχεται. Εδώ πέρα δεν μπαίνουμε, δεν γίνεται. Έρχεται. Πάμε εδώ μέσα. Και τη σοκολάτα. You need to rest. Ναι, ξέρω, αλλά φάτην και πάμε. Πάω ρε. Γρήγορα. 0, 6, πλην 4. Αν χάσω 2 φορές, το βίντεο θα φύγει, θα τελειώσει. Άντε, γεια. Εντάξει, είναι μακριά. Συγγνώμη. Όχι εσύ ρε. Αυτός με αγαπάει υποτίθεται. Όχι. Άσε με. Θα μπω εδώ, τι να κάνω? Πρέπει. Γιατί ήρθα εδώ? Μπορεί να έρθει από εδώ. Είδατε που σας είπα? Άνοιξε ρε, τρέχα. You see me. Και? Όχι, δεν θα σε παντρευτώ. Πού είναι τα άλλα τα βιβλία? Πάω. Τρέχα. Ένα. Όταν έχω άγχος δεν είναι πολύ καλό στα μαθηματικά, γι' αυτό με παίρνετε για τρέλο και stupid. Απλά είμαι αγχωμένος. Τρέχα ρε, τρέχα. Όχι, sweet, άσε με ρε, sweet.
Υπάρχει κανένα πρόβλημα? Α? Πού είναι ο κύριος? Δεν έρχεται. Αυτό τι είναι που πήρα? Αυτό πλην 5, 3, 10. Εντάξει. Come on, pay attention. Πού είναι ο κύριος? Ο δάσκαλος. Ανάτος έρχεται. Άνοιξε ρε. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Αχαχα. 4. Αυτό τι είναι? 11. 5. Αν χάσω 2 φορές, όπως κάνω σε όλα τα βίντεο, το βίντεο τελειώνει. Δεν τρέχω, κύριε. Θα σου πω. I drink. Sorry. Όχι ρε. Γρήγορα. Άρτη. Να τους... Τρέχα ρε. Τρέχα. Πάρ' το. Με έπιασε. Shit. Συγγνώμη που έβρισα. Πάμε μια τελευταία φορά. Ακόμα και τα... Ακόμα και αυτό. Άστο. Περίμενε. 2. 0. Ναι. Τι να κάνω ρε Μπάλτι με αυτά τα προβληματικές ερωτήσεις που μου βάζεις. Μπούλτι. Πες εδώ και κάνε ό,τι θέλεις. Αυτή. No entering school faculty, only rooms in the hall. Detention for you. You should know better. Να ξέρετε, έτσι ήταν το δικό μου σχολείο. Όχι ρε. Δεν είναι ώρα για γυμναστική ρε, πώς σε λένε. No. Άντε εσύ που μ' αγαπάς ρε. Άσε με ρε. Έρχεται από εκεί. I have lost you. I don't like that. Πάντα σημαίνει 10. 6 είναι 7, 13. 2. Είναι πολύ κοντά. Πολύ κοντά. Μόνο 3 notebooks πήρα. Α, ναι, ξέχασα ότι δεν έχω. Φάτο.
Εδώ δεν το ανοίγουμε, είναι ο sweep. Εγώ θέλω να πάρω αυτήν την κλειδαριά. Πάρε. Άσε με. Δείτε, δεν είναι δύσκολο, αλλά είναι και σπαστικό και είναι και δύσκολο. Όχι τα μαθηματικά, το παιχνίδι έτσι όπως είναι φτιαγμένο. Τρέχα. Πιάσε. Ρε, πιάσε. No. Τι, ακόμα με πας. Σου έρχομαι. Πάρτο. Α, αυτός είναι ο sweep που ακούγατε. Δεν ξέρω ακριβώς το όνομα του, αλλά μάλλον αυτό είναι. Κοντά ήμουνα. Τρέχα ρε. Όχι, ο sweep. Αυτός είναι. Άσε με. Εντάξει, τον σταμάτησε. Ο sweep. Έλα ρε Μπάλντι. Έμεινε εκεί. Gotta sweep. Gotta sweep. 12. Τι? Έβαλα λάθος. Θα έρχεται πιο γρήγορα ο Μπούλτι. Τον ακούτε? Έμεινε εκεί Μπούλτι. Τελειώσα, θα με δει. Πού πάω? Πάω εκεί. Μπάλντι, πού είναι, πού πήγε? Έρχεται. Πολύ γρήγορα έρχεται. Σαν φόρμουλα έρχεται. Τι, ακόμα έρχεται. Τρέχα. Γιατί δεν... Please, Μπάλντι, please. Τι ήταν αυτή η ερώτηση που μου είχες βάλει? Άργησα να βάλω την κλειδαριά. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εντάξει. Ήταν μικρό λίγο. Και βάλτε ένα like. Μια εγγραφή. Αν θέλετε. Και καλό μεσημέρι. Bye.